Για πάμε στον κύριο Κωνσταντίνο Κυρανάκη από την Νέα Δημοκρατία. Μα περιμένει στην τηλεφωνική μα γραμμή. Τον ευχαριστούμε. Καλημέρα, κύριε Κυρανάκη. Γεια, κύριε Κυρανάκη. Καλημέρα. Καλημέρα και στου δυο σα και στου ακροατέ σα. Να είστε καλά. Τώρα, πιο σοφοί δεν έχουμε γίνει μέχρι στιγμή, κύριε Κυρανάκη. Εικασίε κάνουμε όλοι για το τι μπορεί να έχει συμβεί στο επίδικο τώρα και θα πάμε και στα υπόλοιπα. Εσεί τι λέτε? Κοιτάξτε, είναι ένα ζήτημα το οποίο έχει τραβήξει μήνε. Προφανώ έχει πολλέ προεκτάσει. Mm-hmm. Εγώ θα μείνω σε αυτό το οποίο λέει η κυβέρνηση και ο ίδιος ο Πρωθυπουργός από την αρχή, ότι είμαστε μια κυβέρνηση η οποία όταν κάνει λάθη τα παραδέχεται και εργάζεται για να διορθωθούν. Mm-hmm. Και από την αρχή, όπως θα θυμάστε, στο πρώτο του μήνυμα ο Πρωθυπουργός είχε παραδεχθεί ότι εδώ υπάρχει ένα λάθος, έφερε ένα νόμο ο οποίος περιγράφει με πολύ μεγάλη σαφήνεια πλέον ποιοι είναι οι λόγοι εθνικής ασφαλείας που μπορεί να επικαλεστεί ένας διοικητής ΤΕΙΠ αλλά και μία ή ένας εισαγγελέας ο οποίος εργάζεται στην Εθνική Υπηρεσία Πληροφοριών. Mm-hmm. Υπάρχει με σαφήνεια πλέον το θεσμικό πλαίσιο για το πώς μπορεί να πληροφορείται ένας παρακολουθούμενος μετά από 3 χρόνια και εφόσον το εγκρίνει μία τριμελής επιτροπή η οποία αποτελείται και από δικαστικούς λειτουργούς. Mm-hmm. Και συνολικά εγώ μένω και στο 19 παράγραφο. Ωραία, ναι. Λέτε λάθος. Είναι λάθος τελικά, είναι νόμιμο λάθος, δεν είναι λάθος? Τι ισχύει από όλα αυτά, γιατί έχουμε ακούσει διάφορες εκδοχές. Αν είναι λάθος το ένα, είναι και το άλλο. Δηλαδή, αν ήταν λάθος του Ανδρουλάκη, είναι και τώρα λάθος. Αν ήταν νόμιμο το Ανδρουλάκη, είναι και τώρα νόμιμο. Το να υπάρχει, όπως έχει δηλώσει ο κυβερνητικός εκπρόσωπος, ένα ρυπαρό δίκτυο μέσα στις μυστικές υπηρεσίες της χώρας μας, προφανώς είναι κάτι το οποίο είναι προβληματικό. Mm. Δεν χαιρόμαστε γι' αυτό. Και εργαζόμαστε σκληρά, δηλαδή εργαζόμαστε, οι αρμόδιοι εργάζονται. Τότε η παρακολούθηση του κυρίου Χατζηδάκη δεν ήταν μια νόμιμη επισύνδεση η οποία δεν δημιουργεί ζήτημα, ήταν αποτέλεσμα του ρυπαρού δικτύου. Αλλά ο κύριος Βοήδης την περιγράφει ως νόμιμη επισύνδεση. Mm-hmm. Τι από τα δύο ισχύει? Εγώ θα σας παραπέμψω στη χθεσινή ομιλία του Κωστή Χατζηδάκη, ο οποίος νομίζω μίλησε τεκμηριωμένα για το τι θεωρεί ο ίδιος ότι έχει συμβεί. Καθότι τον ίδιο αφορά αυτή η παρακολούθηση, και ο οποίος είπε ξεκάθαρα ότι ο Πρωθυπουργός δεν έχει καμία απόλυτη σχέση mm-hmm. με όλα αυτά. Υπάρχει από ό,τι φαίνεται ένα ρυπαρό δίκτυο, αυτό πρέπει να ξυλωθεί και πρέπει να παραπεμφθεί στην ελληνική δικαιοσύνη. Και η ελληνική δικαιοσύνη να κάνει τη δουλειά της. Όμως θα ήθελα να παρακαλέσω και τους αδέρφους από την αντιπολίτευση, όταν μιλάνε έτσι άκρητα για παραβίαση του Συντάγματος, να διαβάσουν τουλάχιστον το Σύνταγμα. Mm-hmm. Το Σύνταγμα στο 19 παράγραφο 2. Για οποιονδήποτε πολίτη το ανοίξει αυτή τη στιγμή, θα δει ότι ο συνταγματικός νομοθέτης λέει ξεκάθαρα, και δεν απαιτεί αυτό ιδιαίτερες νομικές γνώσεις, λέει ότι νόμος ορίζει την αποστολή και τις αρμοδιότητες και τη λειτουργία της ανεξάρτητης αρχής που διασφαλίζει το απόρριτο. Ναι. Αυτό λέει το Σύνταγμα και αφήνει στα νομοσχέδια τα οποία φέρνει κάθε κυβέρνηση το πώς θα λειτουργεί αυτή η αρχή. Εδώ πέρα λοιπόν πρέπει οι εισαγγελείς να κάνουν τη δουλειά τους, να δουν αν έχει παραβιαστεί ο νόμος, να δουν αν έχει παραβιαστεί το απόρριτο και οι υπεύθυνοι να οδηγηθούν στη δικαιοσύνη. Εδώ πάντως ο ΣΥΡΙΖΑ δεν λέει αυτό, κύριε Κυρανάκη. Εδώ ο ΣΥΡΙΖΑ σας καταγγέλει τον ίδιο τον Πρωθυπουργό ως εγκέφαλο ενός δικτύου, ενός εγκληματικού δικτύου που παγίδευε ανθρώπους προκειμένου να τους έχει σωμηρία. Αυτό περιγράφει ο ΣΥΡΙΖΑ. Εντάξει, ο ΣΥΡΙΖΑ περιγράφει κάποιες θεωρίες συνωμοσίας, τις οποίες όμως δεν τεκμηριώνει. Όταν τα ίδια τα θύματα λένε ότι δεν έχει καμία απόλυτη σχέση ο Πρωθυπουργός με όλα αυτά, να πούμε εμείς οι τρίτοι, εμείς όλοι οι υπόλοιποι να πούμε τι ακριβώς. Και ο ΣΥΡΙΖΑ, διαφωνώ με αυτό που λέτε, ο ΣΥΡΙΖΑ όλες τις προηγούμενες μέρες και συνεχίζει να το λέει, ακριβώς αυτό περιγράφει. Ότι υπάρχει μια κατάχρηση εξουσίας κατά παραβίαση του Συντάγματος. Μάλιστα. Λοιπόν, πρέπει να μας εξηγήσει πού είναι η παραβίαση του συντάγματος. Ο συνταγματικός νομοθέτης 19 παράγραφος 2 λέει ακριβώς αυτό που σας είπα και λίγο πριν. Έτσι, για να είμαστε τεκμηριωμένοι. Mm-hmm. Τώρα, προφανώς, εγώ δεν θα πω ότι όλα είναι τέλεια ή ότι όλα έγιναν καλώς καμωμένα. Mm-hmm. Όταν η ίδια κυβέρνηση έχει παραδεχθεί τα λάθη της και έχει εργαστεί για τη διόρθωσή τους, αυτό το θεωρώ τη θετική κατεύθυνση. Και το προτιμώ από να έχουμε μια κυβέρνηση η οποία λέει για αντίστοιχες καταστάσεις ότι ψάχνω για λάθη και δεν βρίσκω. Έτσι, όταν υπάρχουν λάθη, τα παραδεχόμαστε, τα διορθώνουμε, και προχωράμε για να έχουμε mm-hmm. μια πολύ πιο θωρακισμένη και μια πολύ πιο διαφανή θεσμική λειτουργία. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Κυρανάκη. Καλή σας μέρα. Είστε καλά. Είστε καλά. Καλή σας μέρα.